Μαζί μας λοιπόν, όπως σας προαναγγείλαμε, ο Υπουργός Ενέργειας, ο κύριος Σταθάκης. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, κύριε Σταθάκη. Και από τη στιγμή που έχουμε προαναγγείλει ότι θα έρθετε, έχουν έρθει εκατοντάδες μηνύματα για το εξοικονομώ κατοίκων. Πολλοί μιλούν για ένα φιάσκο, κύριε Σταθάκη, τουλάχιστον αυτές τις πρώτες ημέρες. Φιάσκο, Βατερλό, τα έχετε ακούσει. Τα άκουσα όλα, την παρέτησή μου από τον κύριο Μανιάτη και πολλά άλλα. Να τα πάρουμε με τη σειρά καταρχάς. Πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, έχει αποκατασταθεί το πρόβλημα? Νομίζω ότι το πρόγραμμα στέφθηκε με μεγάλη επιτυχία. Όπως ξέρετε, άνοιξε το πρόγραμμα τη Δευτέρα για τη Βόρεια Ελλάδα και τη Δυτική Ελλάδα. Υποβλήθησαν 20.000 αιτήσεις στις 3 μέρες. Εγκρίθηκαν 11.000, πήραν το μαγικό χαρτάκι με τον προϋπολογισμό. Το όριο πόσο είναι, μέχρι 40 πού θα φτάσει? Για όλη τη χώρα είναι 40.000. 40 με 45.000 το υπολογίζουμε, γιατί παίζουν οι προϋπολογισμοί των οικοκυριών. Mm-hmm. Να πούμε όμως γιατί φτάσαμε σε αυτό το φιάσκο που είχατε τις προηγούμενες μέρες. Να το δούμε αυτό. Γιατί δεν ζητήθηκε τυχαία η παραίτησή σας. Υπάρχει κάποιος υπεύθυνος πάντα όταν υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι συνέβη λοιπόν και δεν πήγαμε καλά? Την προηγούμενη εβδομάδα, πριν να ανακοινώσουμε το σπάσιμο της χώρας σε 3 περιφέρειες, ναι, και κάθε εβδομάδα θα μπαίνει μια περιφέρεια. Μπήκαν όλοι μαζί. Μπήκαν όλοι μαζί και είχαμε και κακόβουλο χτύπημα από ορισμένα γραφεία αυτό μηχανικών. Αυτό το έχετε πιστοποιήσει? Γιατί το είπατε, το κατάλαβα ότι... Βεβαίως, έχουμε τα στοιχεία από τον ΟΤΕ. Κάναμε έτοιμα στον ΟΤΕ και πήραμε τα στοιχεία. Α, και πήρατε στοιχεία και τι λένε λοιπόν τα στοιχεία? Τι είχαν κάνει? Περίπου 60 γραφεία είχαν βάλει το αυτόματο σύστημα και χτυπούσαν συνέχεια. Προφανώς αυτό ήταν. Για να τον μπλοκάρουν με αυτό το σκοπό ή για να βρουν κάνουν για δουλειά να εξυπηρετηθούν σε εισαγωγικά, αλλά το σύστημα δεν σηκώνει. Δηλαδή την εφαρμογή αυτή την έκανε μια ιδιωτική εταιρεία η οποία και το χειρίζεται σε φυσιολογικά επίπεδα. Μπορεί να χειριστεί 15.000 αιτήσεις, όπως έκανε τη Δευτέρα. Μήπως έπρεπε όμως από την αρχή να χωριστεί σε κομμάτια αυτό, κύριε Σταθάκη, για να με φτάσουμε ως εδώ? Αυτό είναι μια σκέψη που τη συμμερίζομαι, γιατί δεν ξέραμε, εμείς υπολογίζαμε τη ζήτηση, να σας πω την αλήθεια, με βάση τα πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης που είχαν ήδη εκδοθεί. Αυτό το στοιχείο ήταν λιγότερα. Το οποίο είναι λιγότερα. Ήταν 18.000 την περασμένη εβδομάδα. Οπότε λέτε με βάση αυτόν τον αριθμό θα πάει ομαλά το πράγμα. Αριθμό, ναι. Λέμε ότι θα πηγαίναμε σε πιο φυσιολογικά. Τέλος πάντων, αυτό την περασμένη εβδομάδα τελείωσε. Αποφασίσαμε πάμε σε 3 εβδομάδες. Η πρώτη... Άρα τώρα είμαστε στην πρώτη εβδομάδα που εξελίσσεται. Και πάμε καλά, λέτε. Τελείωσε. Το κλείσαμε ουσιαστικά. Ποια περιοχή μπαίνει τώρα, ποια είναι η επόμενη φάση? Η επόμενη φάση θα είναι οι υπόλοιπες περιφέρειες, ναι, πλην Αττικής, δηλαδή τα νησιά, η Πελοπόννησο, η Στερεά, η Ελλάδα. Ταυτόχρονα θα μπουν αυτές και μετά στο τέλος η Αττική. Και στο τέλος η Αττική. Ωραία. Άρα λοιπόν, και τα χρήματα πόσα είναι? Τα χρήματα που έχει δεσμεύσει το κράτος για επιδότηση είναι 350 εκατομμύρια για όλη τη χώρα. Θα μείνει όμως πολλής κόσμος απ' έξω. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Η μισή. Λοιπόν, δηλαδή με βάση την εμπειρία των 3 ημερών ξέρουμε ότι έχουμε διπλάσιο αριθμό αιτήσεων από όσους έχει το πρόγραμμα. Έτσι. Πρόθεσή μας είναι να διπλασιάσουμε τους πόρους. Να βρούμε άλλα 350 εκατομμύρια, να φτάσουμε κοντά στο 1 δις. Αυτό είναι μεγάλη είδηση που λέτε, κύριε. Αυτό είναι περίπου 1 δις. Είμαστε σε συνεννόηση, κάναμε τα εξής δύο πράγματα. Την Τρίτη το βράδυ, τη Δευτέρα μπήκανε, σας είπα, την Τρίτη το βράδυ που είχαμε πλέον πλήρη εικόνα, αποφασίσαμε και αυξήσαμε 20% τους πόρους. Αυτό το προβλεπόταν από το πρόγραμμα, είχαμε αυτή την ευχέρεια. Χθες που έκλεισε πλέον η εικόνα για τις 3 περιφέρειες που τις σταματήσαμε, Ήπειρος, Δυτική Ελλάδα και Θεσσαλία, έχουμε πλέον πλήρη εικόνα ότι έχουμε διπλάσιο αριθμό νοικοκυριών έτοιμο να μπουν στο δίκτυο. Κάναμε επαφές με το ΕΣΠΑ και τους χρηματοδοτικούς φορείς και πρόθεσή μας είναι να οδηγηθούμε σε διπλασιασμό των πόρων. Να πάμε σε αυτό το λοιπόν το πρόγραμμα. Θα συνεχιστεί. Πότε και μόλις θα ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος, θα πάμε στον επόμενο κατευθείαν, πώς θα γίνει? Τώρα έχουμε το 50% αυτών που δεν πήραν το μαγικό χαρτάκι, αλλά είναι μέσα στο σύστημα. Είναι δικαιούχοι, ναι. Αυτοί θα γίνουν επιλαχόντες. Μάλιστα. Αυτούς όλους επιλαχόντες. Θα τους ικανοποιήσετε. Για τη δεύτερη φάση που μας προαναγγείλατε μόλις τώρα. Άρα άλλα 350 εκατομμύρια. Άλλα 350 εκατομμύρια. Αυτή είναι η κεντρική μας επιδίωξη. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε και να ικανοποιηθεί
το σύνολο αυτών που ετοίμασαν τα χαρτιά τους. Και έχουν τις προϋποθέσεις. Και έχουν τις προϋποθέσεις. Όπως προβλέπει ο νόμος. Λοιπόν, ελάτε να προχωρήσουμε λίγο στην ιστορία των πληστηριασμών, κύριε Σταθάκη, γιατί είδαμε και χθες επεισόδια με πρωταγωνιστές πρώην συντρόφου σας για μία ακόμη φορά έξω από συμβολιογραφείο. Σήμερα προστατεύεται η πρώτη κατοικία, γιατί είχαμε στην ίδια καρέκλα πριν από λίγη ώρα τον κύριο Λαφαζάνη, ο οποίος λέει ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε πληστηριάζονται και πρώτες κατοικίες. Αποκλείεται, μην ξέρω πολύ καλά τον νόμο για την προστασία της πρώτης κατοικίας. Τον ξέρω πάρα πολύ καλά. Μέχρι τέλος του 18 ο νόμος προστατεύει απολύτως την πρώτη κατοικία. Εξαιρούνται οι πολύ ακριβές κατοικίες, όπως γνωρίζετε. Και συνεπώς το προστατευτικό πλαίσιο είναι πλήρες. Mm-hmm. Δηλαδή οποιοδήποτε απειληθεί η πρώτη κατοικία προσφεύγει στον νόμο και προστατεύεται. Μάλιστα ο νόμος όπως είναι, είναι νόμος πλέον για πτωχευμένα νοικοκυριά, περιλαμβάνει και εισφορές ασφαλιστικών οργανισμών. Μιλάμε και για αυτούς που είναι στον νόμο Κατσέλη τώρα. Ή αυτούς που μπήκαν στον νόμο όπως τον αναθεωρήσαμε εμείς. Που μπήκαν στον νόμο Κατσέλη Σταθάκη. Ναι. Αυτή και τώρα είναι ενισχύ, δηλαδή αν απειλείται ένα νοικοκυριό προσφεύγει στην προστασία του νόμου. Mm-hmm. Συνεπώς μέχρι 31-12 είναι πλήρως προστατευμένη πρώτη κατοικία. Υπάρχουν ακριβές πρώτες κατοικίες, δεν προστατεύονται. Ναι. Νομίζω ότι τους τελευταίους μήνες που έγινε η συζήτηση είπαν να μας φέρουν ένα παράδειγμα μη προστατεύοντα. Ναι. Έχετε ψάξει όμως όσους έχουν μπει στον νόμο Κατσέλη, γιατί υπήρχε και μια τέτοια προϋπόθεση. Ο νόμος Κατσέλη. Θέλω να πω, είναι όλοι σωστά έχουν μπει σε αυτόν τον νόμο, ή υπάρχουν και κάποιοι που. Όχι. Πώς είναι αυτό, το πείτε. Και η απάντηση βεβαίως. Η απάντηση προκύπτει από τις αποφάσεις των δικαστήριων. Δηλαδή, είχαν μπει στον νόμο Κατσέλη, πάνε στο δικαστήριο και ο δικαστής το 30% το απορρίπτει. Λέει, δεν έπρεπε να είστε εδώ. Άρα τα στατιστικά προκύπτουν από τις δικαστικές αποφάσεις. Mm-hmm. Ξέρουμε με τα βεβαιότητα ότι το 70% είναι ειλικρινής, είναι σε αδυναμία και οι δικαστές παίρνουν αυτές τις αποφάσεις. Και άρα προστατεύονται. Βεβαίως. Και υπάρχει και ένα 30% το οποίο δεν τηρεί τις προϋποθέσεις. Και αυτοί μπαίνουν κανονικά στη διαδικασία των πληστηριασμών. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι. Τώρα οι πληστηριασμοί όμως περπατάνε με αριθμούς χελώνας, κύριε Υπουργέ. Εδώ πιέζει η Τρόικα για χιλιάδες πληστηριασμούς. Διευρύνεται, λέει, το πλαίσιο να προχωρήσουμε γρήγορα. Τι θα γίνει? Νομίζω ότι πρέπει να ξέρουμε ότι ο σχεδιασμός περί πληστηριασμών και η συμφωνία αφορά τις τράπεζες. Οι τράπεζες δηλαδή έχουν ένα σχέδιο το οποίο λέει το 18 θα γίνουν τόσοι, το 19 τόσοι και το 24. Αυτό σας λένε. Δεν γίνεται να έχουμε κάθε μέρα επεισόδια και σκοτωμούς και τραυματισμούς. Αυτή τη δουλειά θα κάνουμε. Η κυβέρνηση είναι απόλυτα σαφή στο θέμα. Οι πληστηριασμοί θα προχωρήσουν. Δεν υπάρχει θέμα επ' αυτού. Η στόχη είναι εφικτή, κύριε Υπουργέ. Η στόχη είναι εφικτή. Εκτιμώ ότι η στόχη είναι εφικτή, διότι είναι μετριοπαθής, έτσι όπως τεθεί το 18, το 19 και το 20. Και εκτιμώ ότι είναι εφικτή η στόχη. Δεν υπάρχει κάτι. Μάλιστα, κύριε Υπουργέ, μην μπούμε άλλα, να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, να επιστρέψουμε λίγο, γιατί έχουμε να πούμε ένα-δύο πράγματα ακόμα. Λοιπόν, εδώ είμαστε με τον κύριο Σταθάκη. Να απαντήσουμε ένα ερώτημα, το συζητήσαμε με τον Υπουργό πριν, να το πω στην κυρία που το ρωτάει για το εξοικονομώ ένα, τι κάνουν αυτοί που περίμεναν από το πρώτο πρόγραμμα. Αυτοί δεν μπορεί να γίνει τίποτα άλλο παρά να μπουν στο 2. Αν δεν έχουν μπει, δηλαδή αν δεν έχουν κάνει αίτηση. Το οποίο 2, επειδή μας ρωτάνε πάρα πολύ, κύριε Σταθάκη, να επαναλάβουμε λίγο την είδηση που μας δώσατε νωρίτερα, ότι θα υπάρξει και δεύτερη φάση, μας είπατε. Ναι. Έκλεισαν τα νοικοκυριά που έχουν μπει στο σύστημα, στην πρώτη περιφέρεια, σε αυτή τη μεγάλη ενότητα, είναι 21.000. 11.500 πήραν το χαρτάκι με βάση τη σημερινή επιδότηση, άρα προχωράνε κανονικά. Οι άλλες 10.000 είναι επιλαχόντες. Mm-hmm. Που έχουν τις προϋποθέσεις. Που έχουν τις προϋποθέσεις, φτάνουν στο τέλος, παίρνουν το χαρτί, αλλά το χαρτάκι λέει επιλαχών γιατί έχουν τελειώσει τα χρήματα. Μάλιστα. Το πρόγραμμα ήταν 350 εκατομμύρια για όλη την Ελλάδα. Mm-hmm. Θα το διπλασιάσουμε, θα το πάμε στα 700. Άλλα 350 λοιπόν. Και θα μπουν και όλοι αυτοί οι επιλαχόντες. Και θα μπουν όλοι οι επιλαχόντες μέσα. Σαφές. Πάμε στη ΔΕΗ, κύριε Υπουργέ, σας ρώτησα πριν. Έγιναν τα εγγένεια προχθές, όπως είδαμε, της διασύνδεσης των νησιών μας, των Κυκλάδων, των μικρών Κυκλάδων, με το κεντρικό δίκτυο. Μετά από πολλά χρόνια, εν πάση περιπτώσει, έγινε. Και πολύ σωστά έγινε. Όμως, εμείς πληρώνουμε τόσα χρόνια αυτές τις περίφημες οίκο.
Έτσι δεν είναι, και επιβαρύνει το λογαριασμό μας ακριβώς για αυτό το λόγο, για να βοηθούνται τα νησιά μας. Αυτό η λογική λέει ότι πρέπει να μας το μειώσετε τώρα. Θα γίνει αυτό? Η μείωση. Φταίει η Κρήτη, όπως ξέρετε. Φταίει η Κρήτη, βέβαια. Αλήθεια, γιατί μακριά πολύ. Πληρώνουμε ακριβά την Κρήτη. Η Κρήτη στα 600 εκατομμύρια που είναι τα οίκο για τα νησιά, η Κρήτη είναι 400. Ναι, σωστά. Λοιπόν, άρα από τις Κυκλάδες, με αυτή τη διασύνδεση που ολοκληρώθηκε, θα μειωθούν τα οίκο 80 εκατομμύρια. Μάλιστα. Στα 600. Στα αγώνα δηλαδή, μας λέτε. Είναι, αυτό είναι. Δεν το καταλάβουμε βάρος καν, δηλαδή. Η διασύνδεση της Κρήτης που προκυρήσατε το Κρήτη Πελοπόννησος αυτό το μήνα με ημερομηνία το 2020. Να τελειώσει το 20. Δύο χρόνια. Μάλιστα. Είναι η πρώτη βασική διασύνδεση που θα αρχίσει να απομειώνει. Άρα λέτε εκεί θα το καταλάβουμε. 20, ναι, και η μεγάλη διασύνδεση της Κρήτης είναι το 23. Θα έχει ολοκληρωθεί τότε και οι Κυκλάδες και τα λοιπά. Άρα μετά το 20-21 θα αρχίσουμε να βλέπουμε μια ριζική μείωση στον οίκο, πολύ σημαντική. Ακούσαμε όμως τον πρόεδρο της ΔΕΗ να μας λέει ότι είναι ανθυρά τα οικονομικά της ΔΕΗ. Εμείς ξέρουμε ότι τα έχουμε μένει μέχρι το λαιμό. Άμα είναι ανθυρά τα οικονομικά της, γιατί δεν μας κάνει μια μείωση λοιπόν που υποφέρει ο λαός? Κοιτάξτε, η ΔΕΗ έχει χρηματοοικονομικά μεγάλη πίεση. Η ΔΕΗ όμως πήρε φέτος περίπου 1 δις από την εξόφληση χρεών που είχαμε από τα οίκο του παρελθόντος, γιατί τα χρωστάγαμε. Ναι, αλλά πόσα τις χρωστάνε τις ΔΕΗ? Τώρα τις δώσαμε 500 εκατομμύρια για όλα τα παλιά οίκο, άρα τα εξοφλήσαμε τα παλιά οίκο. Δώσαμε επιπρόσθετα, η ΔΕΗ είχε έσοδα από την πώληση του ΑΔΜΗ, είχε και διάφορα, έχει ένα συμβόλαιο με το δημόσιο για τα επόμενα 5 χρόνια, να έχει ένα συμβόλαιο με μεγάλη έκπτωση το δημόσιο στους λογαριασμούς επίσης. Άρα βελτιώθηκαν και οι επιδόσεις οι οικονομικές, έσοδα, έξοδα κτλ. Πάνε σχετικά καλά. Τα χρέη της πόσα είναι? Αυτό είναι το τρίτο κομμάτι. Η ΔΕΗ έχει ψηλό δανεισμό, έχει 4 κάτι δις. Και πολλά χρωστούμενα που τους χρωστούν οι πελάτες της. Οι πελάτες. Άρα αυτή η εξισορρόπηση είναι το βασικό και το οποίο είναι το επίμαχο θέμα, το οποίο καλείται να επιλύσει η ΔΕΗ, να βρει την ισορροπία. Μονάδες δηλαδή. Πότε τελειώνατε με τις μονάδες? Μέσα στο Μάρτιο είχατε πει. Βεβαίως, αυτή τη βδομάδα είμαστε στην τελική μορφή του νόμου. Το συζητάμε με την DGCOM. Και από την άλλη εβδομάδα θα είμαστε έτοιμοι να τον φέρουμε στη Βουλή. Μία κουβέντα, κύριε Υπουργέ, για τη διαπραγμάτευση σε ό,τι αφορά το νοματολογικό. Σήμερα ο κύριος Κοντζιάς μεταβαίνει στα Σκόπια. Εσείς εκτιμάτε ότι θα έχουμε μία λύση σύντομα? Προσδοκούμε και προσωπικά θεωρώ ότι είναι μεγάλη ευκαιρία, μεγάλη στιγμή στην οποία μπορεί να προχωρήσει η επίλυση του ονόματος. Νομίζω ότι έχουν γίνει αρκετά ρεαλιστικές προτάσεις. Πώς θα προχωρήσει? Πρώτα απ' όλα έχετε στη συγκυβέρνηση κόντρα, ισχυρή για το θέμα αυτό. Δεύτερον, από ό,τι είδαμε στη δημοσκοπήση, ο λαός διαφωνεί. Πώς θα πάτε κόντρα στο λαό, αριστεροί άνθρωποι, πώς θα γίνει αυτό? Νομίζω ότι, επαναλαμβάνω, αφήσουμε τον κύκλο των διαπραγματεύσεων να ολοκληρωθεί. Και θα έρθει αν πρώτα στη Βουλή. Αν όλη συμφωνία, στη Βουλή πρόταση. Αν όλη η συμφωνία έχει όλα τα στοιχεία τα οποία έχουν τεθεί στο τραπέζι, έχουν γίνει κάποια θετικά βήματα του πλευρά των Σκοπίων, καλύτερης εμπιστοσύνης εννοώ με την έφυγε ο Μεγαλέξανδρος και διάφορα άλλα σημαντικά. Τα συμβολικά, αυτό είναι το λιγότερο. Τα συμβολικά. Εάν προχωρήσουμε στις 4 προϋποθέσεις που έχουν τεθεί στη διαπραγμάτευση, νομίζω ότι στο τέλος της ημέρας θα είναι μια. Ότι θα δούμε πρόταση στη Βουλή. Θα τη δούμε. Θα φτάσει, λέτε. Θα φτάσει. Νομίζω. Με τους πατριώτες και τους κριτικούς, τι γίνεται? Νομίζω. Γιατί θα έχουν αγριέψει οι κριτικοί. Δεν νομίζω. Ας δούμε το αποτέλεσμα. Είμαστε στην πρώτη φάση ακόμα. Υπήρξαν κάποιες εντάσεις, κάποιες κορώνες κτλ. Ας δούμε πού οδηγούμαστε και θα δείτε ότι είναι μια συμφωνία η οποία. Στην κυβέρνηση να είστε μόνοι σας. Σαν να μην είναι και ανεξάρτητοι Έλληνες μαζί. Αυτό λένε αρκετοί. Γιατί οι ανεξάρτητοι Έλληνες διαφωνούν στα πάντα από αυτά που λέτε προς τα πάντα. Υπάρχει, στο δεν θέμα είναι αυτό, κρυφό ότι υπάρχει διαφορετική προσέγγιση από τους ανέλης στο συγκεκριμένο θέμα. Δεν το μόνο. Νομίζω ότι μέχρι στιγμής και στα θέματα που διαφωνούσαμε με τους ΑΝΕΛ ως απολογισμό της τριετίας, γιατί ήταν αρκετά θέματα στα οποία κατά καιρούς νομίζω ότι τα έχουμε χειριστεί με πολύ καλή κατανόηση αμοιβαία.
Μάλιστα. Μάλιστα, σε αυτή την προσδοκάτη. Ευχαριστούμε κύριε Υπουργέ. Ευχαριστούμε κύριε Στεφάκη. Καλά.